αισθάνομαι δίπλα σου μωρό μου. Δεν πιάνομαι με τον εαυτό μου. Δεν ψάχνομαι τίποτα για μένα, δεν πάει στραβά. Εγώ που σου λέω να μην, θα με κάνεις να αρχίσω. Λοιπόν, συγχωρέστε με. Μπορώ να βγάλω το ακουστικό. Καταλαβαίνετε με όλα αυτά ότι οι εκπομπές δεν είναι... Δεν είναι τηλεόραση. Την τηλεόραση την κάνουν οι άνθρωποι. Είμαι πάρα πολύ τυχερή, πάρα πολύ τυχερή που... Τώρα σήμερα συνειδητοποιώ ότι δεν μετανιώνω για αυτή την υπογραφή που έβαλα μία μέρα εδώ στο Sky και πήρα την απόφαση να κάνω αυτή την εκπομπή το Suku Family. Με τα καλά του, με τα δύσκολα του, με τις σωστές επιλογές, με κάποιες άλλες που μπορεί να μην ήταν τόσο σωστές. Αλλά αυτό το πράγμα εμένα είναι η καρδιά μου, έβαλα την ψυχή μου. Αγάπησα και αγαπάω πάρα πολύ αυτούς τους ανθρώπους εδώ και ήταν τιμή μου. Παιδιά, συγχωρέστε με... Κατανοητό. Ήταν τιμή μου που συνεργάστηκα μαζί σας. Ένα πάρα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στην Εύη Κουτσαφτάκη, η οποία με εμπιστεύτηκε. Είναι μια γυναίκα που εκτιμώ, σέβομαι, θαυμάζω. Εύη μου, μπήκα τελευταία μέσα στο γραφείο της, ξέρεις, γιατί η τηλεόραση είναι και ένα έντονο σπορ. Και εγώ είμαι και σύφουνας. Έχω τις καλές μου, τις χαρούμενες στιγμές και όσο... Πολύ ακούγεται το γέλιο μου, ακούγεται και η φωνή μου. Ρωτήστε εμένα. Ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου για την ευκαιρία που μου έδωσες, για όλο το χρόνο που έφαγες δίπλα μου, στις καλές και στις δύσκολες μου στιγμές. Σε ευχαριστώ για όλα. Σου ζητώ συγγνώμη αν κάποιες φορές αδίκησα ή έβγαλα λίγο παραπάνω το θυμό μου ή την πικρία μου για κάποια πράγματα, αλλά μέσα στη ζωή είναι και αυτά. Κρατάμε τη μεγάλη αγκαλιά και το ευχαριστώ και το στοίχημά μας. Ένα πάρα πολύ μεγάλο ευχαριστώ σε έναν άνθρωπο πολύ ξεχωριστό για μένα, τον Χρήστο τον Κόμπο, ο οποίος δεν είναι πια στον Sky, έχει ανοίξει τα φτερά του, είναι στον Αλφα, αλλά όπως είπα δεν μας χωρίζουν κανάλια. Εμείς τις ομάδες συστίζουν άνθρωποι, ήταν ο άνθρωπος που με πίστεψε, που με εμπιστεύτηκε, που δεν έφυγε ποτέ από κοντά μου, που τα βράδια 2 η ώρα που γυρνάει από το γραφείο, το καινούργιο του γραφείο, είναι στο τηλέφωνο μαζί μου για να δει τι κάνω, για να μοιραστεί τις αγωνίες μας, τα άγχη μας, γιατί κι εγώ ζω τις δικές μου τις αγωνίες και τα δικά μου τα άγχη. Αυτή η δουλειά είναι η αγάπη μου, είναι ο ερωτάς μου, είναι το πάθος μου, αλλά είναι και η δουλειά μου πάνω απ' όλα, γιατί κι εγώ βιοπορίζομαι μέσα από τη δουλειά μου και φυσικά το τελευταίο διάστημα είχα τα άγχη μου και κάθε χρόνο τα δικά μας άγχη, τι θα κάνουμε, πού θα πάμε, τι θα γίνει. Στον Λοΐζο τον Ξενόπουλο, αυτόν τον τόσο γλυκό, ευγενικό άνθρωπο που κι αυτός δεν είναι στο Sky, αλλά κι αυτός με πίστεψε, κι αυτός με πήρε από το χέρι και χτίσαμε μαζί όλη αυτή την εκπομπή με τόσο αγάπη, κι αυτός είναι δίπλα μου. Είμαι πολύ χαρούμενη για τη φιλία μας και την εκτίμηση που μας δένει. Τη θέση τους πήραν δύο πολύ ξεχωριστές γυναίκες, τις οποίες τώρα γνωρίζω και συνεργάζομαι μαζί τους, την Άρκη στη Μαρακουδάκη και τη Γιώτα τη Σπανού, με τις οποίες έχουμε πάρα πολύ πλάκα, γιατί και η Άλκηση Μαραγκουδάκη έτσι είναι ένας έντονος χαρακτήρας και αυτή. Και το τελευταίο διάστημα είχαμε τα δικά μας, όμως είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που σας γνώρισα και σας γνωρίζω. Αυτό το τελευταίο μας ραντεβού ήταν πάρα πολύ όμορφο, πάρα πολύ δημιουργικό. Πιστεύω στη γυναικεία δύναμη, πιστεύω στις ιδέες της γυναίκας. Εύχομαι μαζί την καινούργια χρονιά που έρχεται να δημιουργήσουμε όμορφα πράγματα, να δεθούμε το ίδιο όπως δέθηκα και με τους παλιότερους έτσι, συνεργάτες μου. Αυτός είναι ο σκοπός, να μένουν όμορφες στιγμές, όμορφα χαμόγελα. Δημήτρης Αρή, ο αρχισυντάκτης μου, δεν είναι μόνο ένας αρχισυντάκτης, είναι ένας φίλος, είναι αδελφός, με στήριξε, με στηρίζει. Δημήτρη μου, σ' αγαπάω πάρα πολύ. Νομίζω ότι όλα τα λόγια είναι πολύ φτωχά. Δεν θα σου πω ούτε μπράβο για τη δουλειά σου. Αξίζει το μεγαλύτερο μπράβο. Έκανες θαύματα με όλα αυτά τα οποία σου δόθηκαν. Σε ευχαριστώ που είσαι ο Δημήτρης μου, που είσαι ο φίλος μου. Μιχάλη Ρουμπή, σε λατρεύω, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που έχεις πάντα ένα καλό λόγο να μου πεις το ακουστικό, στο καμαρίνι λίγο πριν ξεκινήσουμε στην εκπομπή. Μα είναι πλάνο σκηνοθέτη αυτό τώρα. Μιχάλη μου, σε αγαπάω. Θέλω να είσαι χαρούμενος, θέλω να είσαι ευτυχισμένος, θέλω να χαμογελάς. Όλα τα παιδιά πίσω από τις κάμερες, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, μου δίνετε δύναμη, χαμόγελο, σας αγαπάω πάρα πολύ, όλους σας αγαπάω.
Τζόρτζια, είσαι με χαιρεί. Σε αγαπάω πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Η Τζόρτζια είναι η ενδυματολόγος μας. Η Τζόρτζια με παρέλαβε παχουλή. Άκουσε πολλά μαζί μου, γιατί καταλαβαίνετε ότι τα ρούχα δεν στείνονταν τόσο όμορφα πάνω μου, αλλά κάτι καταφέραμε. Τώρα παίρνουμε συγχαρητήρια για τις όμορφες επιλογές σου. Σε ευχαριστώ. Χρύσα μου, σε ευχαριστώ και εσένα πάρα πολύ. Τη Γιούλη την Γκίκα, Γιούλη μου, σε ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου για όλα. Είναι η μακιγιέρ της εκπομπής. Το Χρύσανθο το Σμυρναίο που είναι σπίτι και μας βλέπει το αγόρι μας, γιατί είναι λίγο αδιάθετος. Είναι ο κομμωτής και μακιγιέρ ο προσωπικός μου, που με φροντίζει, που με αγαπάει, σε αγαπάω πάρα πολύ. Δεν ξέρω τι θα έκανα χωρίς εσένα, γιατί θα μου πεις γιατί τα λες αυτά. Τα λέω αυτά γιατί αυτοί οι άνθρωποι είναι αδέλφια, δεν είναι απλά κάνουμε τη δουλειά μας. Μίνα Μπαμπάλα. Η Μίνα μας, η παραγωγή μας, το κορίτσι αυτό, αν μου επιτρέπει, δεν ξέρω πού είναι η Μίνα. Η Μίνα η οποία μπήκε πρόσφατος κλαίγοντας συγκινημένη μέσα στο γραφείο και μου είπε «Αντελίνα, θέλω να μείνεις, θέλω να είσαι εδώ, θέλουμε να προχωρήσουμε μαζί». Δεν το ξεχνάω ποτέ, Μίνα μου, αυτό. Σε ευχαριστώ, δεν θα μπορούσα να είχα καλύτερη παραγωγή από σένα. Είσαι υπέροχος, υπέροχος άνθρωπος και ουθέτσι η Μίνα και ένα σκυλάκι από εδώ, το Γκίνγκ. Ναι. Είσαι σπουδαία. Νίκο μου, ο Νίκος ο φωτογράφος μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ένα νέο παιδί 18 χρονών που ήρθε εδώ πέρα και πραγματικά με τόσο σεβασμό, τόσο αγάπη, σε ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Ποσειδώνα. Λοιπόν, ο Ποσειδώνας είναι και αυτός η οικογένεια. Θα μπορούσα να μιλάω ώρες ατελείωτες για σένα. Είσαι πιο οικογένεια από ό,τι νομίζεις ότι είσαι. Είναι ο άνθρωπος ο οποίος στάθηκε δίπλα μου με χιούμορ, με πολύ αγάπη. Έκανε τις ωραιότερες συνεντεύξεις. Συνεντεύξεις σου είναι στολίδι. Είσαι ένας άνθρωπος που είμαι τόσο τυχερή που σε γνώρισα. Δίνεις την ψυχή σου, αγαπάς πάρα πολύ αυτό που κάνεις. Δεν θα με συγχωρήσω αν δεν ξανασυνεργαστούμε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Έχεις πει ήδη επανειλημμένα καλά λόγια για μένα. Γι' αυτό σε κόβω, γιατί δεν έχω παράπονο. Κάθε φορά που έπαιζε μία συνέντευξή μου έλεγες και μια καλή κουβέντα και εσύ και ο Χάρης. Θέλω και εγώ τους περισσότερους που θα ευχαριστούσα, τους έχεις αναφέρει ήδη, το Δημήτρη το Σαρή, τη Δημήτρα την Καρλιάμπα, το Μιχάλη το Ρουμπί. Γι' αυτό λοιπόν θα εκμεταλλευτώ αυτό το λίγο χρόνο, γιατί αν υπάρχουν δύο πρόσωπα που θέλω πάρα πολύ να ευχαριστήσω, εκτός φυσικά από το Sky, που ευτύχησα να είμαι 30 χρόνια μετά στο Sky, γιατί ήμουνα το 90-91 στο ραδιοφωνικό Sky και βρέθηκα το 21 στο τηλεοπτικό Sky. Πρώτος και τότε ο Sky, πρώτος και τώρα. Το οφείλω όμως στο ότι κάποιοι με σκέφτηκαν και μου πρότειναν και με πρότειναν. Αυτοί οι δύο λοιπόν ήσασταν εσείς. Εσείς που μου χαρίσατε, μιας και πολλές φορές έχω αναφερθεί στα χρόνια στη δουλειά, 6 από τους ωραιότερους μήνες της καριέρας μου. Αυτό νομίζω τα λέει όλα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Χρήστο μου, σε αγαπάω πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ για όλα. Λοιπόν, έλα εδώ, μη φεύγεις. Δεν φεύγω. Πού πας? Λέει για τα δικά σου. Μα πού πάει το Λοιπόν, Μαρία! Μαράκι μου! Μαρία, μας ακούς? Εγώ σας ακούω, έχω συγκινηθεί, σας ακούω τόση ώρα να μιλάς, να περιγράφεις και μπαίνω στη θέση σου, έχω σταθεί πολλές φορές δίπλα σου, σας ακούω να κλαις και δεν γίνεται να μην κλάψω κι εγώ. Έχω συγκινηθεί πάρα πολύ με όλα αυτά που έχεις πει, που σας βλέπω από το σπίτι, που δεν είμαι εκεί μαζί σας. Είναι σαν να είσαι όμως εδώ δίπλα μας. Μαρία, σ' αγαπάω πάρα πολύ. Είσαι φίλη και αδελφή, σε ευχαριστώ για όλα αυτά. Όταν θέλω να ξέρεις ότι όταν σ' ακούω να κλαις, είναι σαν να κλαίω εγώ. Και επειδή σ' ακούω τόση ώρα και αντιλαμβάνομαι πάρα πολύ και ξέρω πολύ καλά πόσο έχεις προσπαθήσει, πόσο έχει προσπαθήσει και ο Χάρης, πόσο έχουν προσπαθήσει όλοι για όλη αυτή την εκπομπή που έχουμε στήσει, που έχουμε προσπαθήσει ο κάθε ένας έτσι όπως ξέραμε και έτσι όπως θα μπορούσαμε να σταθούμε και ο Ποσειδώνας. Ήταν χαρά μου και πραγματικά πολύ μεγάλη τιμή μου να σταθώ δίπλα και στο Χάρη και σε σένα, στον Ποσειδώνα, στο Δημήτρη. Τι να πω, δεν έχω λόγια να πω για όλους εσάς. Ήταν σαν να ήμουν στο σπίτι μου, σαν να είσαι σαν οικογένειά μου, σαν να σας ήξερα από πάντα. Ειλικρινά είναι μια πολύ όμορφη συνεργασία για μένα. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μαράκι, μας έλειψες στις δύο που έλειψες αυτές. Πολύ μας έλειψες. Εγώ ετοιμάζομαι τώρα, Χάρη μου, να έρθω στις συναυλίες σου. Και πραγματικά να ξέρεις, είσαι τρομερός τραγουδιστής. Έβλεπα όλα αυτά τα αποσπάσματα τα οποία παίξατε πριν από λίγο. Και ήταν απίστευτες όλες αυτές τις στιγμές που μας χάρισες και εσύ. Και εγώ που τις είδα μαζεμένες, η αλήθεια είναι ότι μου φάνηκαν, δηλαδή ήταν 6 μήνες καταπληκτικοί.
Και για μένα. Μαρία, εγώ τώρα που το έβλεπα από το σπίτι, Αντελινάκο, σε αγαπάω πάρα πολύ. Σε αγαπώ πολύ, σε ευχαριστώ για όλα. Ευχαριστούμε, Μαρία. Φιλιά, Μαρία. Φιλιά. Πολλά φιλιά. Λοιπόν, επειδή κλαις συνέχεια τώρα και δεν θέλουμε, αυτά να σου πω ότι είναι από όλους τους συνεργάτες. Να σε ευχαριστήσουμε γιατί έχεις να πεις μια κουβέντα για όλους. Καλή. Είναι από την καρδιά μου. Σε απολαύσαμε. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στον άντρα μου. Ο οποίος παρόλες τις δυσκολίες. Σηκωθώ. Παρόλες τις δυσκολίες. Στάθηκε δίπλα μου με πάρα. Γιατί κρίνει το μικρόφωνο. Κατήστε εδώ. Στάθηκε δίπλα μου με πάρα πολύ αγάπη. Είμαι περήφανη για σένα, γιατί ο κόσμος δεν ξέρει, αλλά είμαι περήφανη για ένα πράγμα. Ότι όποιος έχει έρθει να με στενοχωρήσει, είσαι πάντα εκεί ο πρώτος στρατιώτης, βάζοντας πίσω τον εαυτό σου. Και τα επαγγελμά σου και τα πάντα σου. Δεν το ξεχνά ποτέ. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Σταμάτα να κλαις, παιδί μου. Και τον μπαμπά μου πάρα πολύ και τους γονείς μου, γιατί μέσα σε όλο αυτό υπάρχουν και αυτοί οι οποίοι δεν φαίνονται. Το μεγαλύτερο όμως ευχαριστώ ανήκει σε όλους εσάς που μας αγκαλιάσατε, που μας προσέξατε, στο Twitter που μας έκανε παρέα. Μην κλαις άλλο, μην ευχαριστείς άλλο. Πάμε! Σας αγαπάμε! Του χρόνου!